Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε τη σελίδα 857. Είναι από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον, γιώτα αλφα κεφάλαιο, 11 κεφάλαιο και 25 εδάφιο. Σελίδες 857, 11 κεφάλαιο, γιώτα αλφα κεφάλαιο και 25 εδάφιο. Ας διαβάσουμε όμως από το 20 εδάφιο. 20 εδάφιο, γιώτα αλφα 20. Τότε ήρχισε να ονειδίζει τας πόλης, ενές έγιναν τα πλειότερα θαύματα αυτού, διότι δεν μετενόησαν. Ουέισε Χοραζίν, ουέισε Βιθ Σαϊδά, διότι εάν τα θαύματα τα γενόμενα εν ημίνε γίνοντο εν τη Τύρο και Σιδόνη, προπολού ήθελον μετανοήσει εν Σάκο και Σποδό. Πλην σας λέγω, εις την Τύρο και Σιδώνα ελαφθωτέρα θέλει είστε η τιμωρία εν ημέρα κρίσεως παρά εις εσάς. Και εσύ Καπερναούμι, υψωθήσα έως του ουρανού, θέλεις καταβιβαστεί έως άδου, διότι αν τα θαύματα τα γενόμενα εν σύ εγίνοντο εν Σοδόμης, ήθελον μείνει μέχρι σήμερον. Πλην σας λέγω ότι στη γη των Σοδόμων ελαφρωτέρα θέλει είστε η τιμωρία εν ημέρα κρίσεως παρά εις εσάς. Εν εκείνο το καιρό αποκριθείς ο Ιησούς είπε, δοξάζω σε Πάτερ, Κύριε του ουρανού και της γης, ότι απέκρυψες τα αυτά από σοφών και συνετών και απεκάλυψες αυτά εις νήπια. Ναι, ο Πάτερ, διότι ούτως έγινε να αρεστών εμπροσθέν σου. Πάντα παρεδόθησαν σε μέ από του Πατρός μου και ουδείς γινώσκη των Υιών, ημί ο Πατήρ. Ουδέ τον Πατέρα γινώσκη της ημί ο Υιός και ισόντινα θέλει ο Υιός να αποκαλύψει αυτόν. Έλθετε προς με πάντες σκοπιώντες και υπεφορτισμένοι και εγώ θέλω σας αναπαύσει. Άρετε το ζυγό μου εφημάς και μάθατε από εμού διότι πράος είμαι και ταπεινός την καρδία. Και θέλετε αυρή ανάπαυση είναι στα ψυχά σας, διότι ο ζυγός μου είναι καλός και το φορτίο μου είναι ελαφρύ. Αμήν. Ο Θεός είναι Θεός θαυμάτων. Και μάλιστα όπου περισσεύει η αμαρτία και υπέρ περισσεύει η χάρις του Θεού. Οι ενέργειες του Θεού. Την περίοδο του Αχάβ και της Ιεζάβελ που ήταν οι χειρότεροι βασιλιάδες που έχουν περάσει ποτέ από το λαό Ισραήλ, εκεί ο Θεός έφερε και τον Ηλία και τον Ιεσέ, τον Ελισέ, και έκαμε τα μεγαλύτερα θαύματα που έχουν γίνει στην Παλαιά Διαθήκη. Αλλά τα θαύματα, αδερφοί αγαπητοί, δεν σώζουν. Τα χαρίσματα δεν σώζουμε. Οι διακονίες δεν σώζουμε. Εκείνο το οποίο σώζει είναι αυτό που λέει ο Χριστός. Ο ζυγός μου είναι καλός και το φορτίο μου είναι ελαφρόν. Και η πρόσκλησή του δεν είναι ελάτε και θα σας δώσω να κάνετε θαύματα και μεγαλεία και θα δείτε πώς θα ενεργώ εγώ και θα δείτε και θα εκπλήσεστε, θα δείτε, δεν λέει έτσι. Ελάτε όσοι είσαστε κουρασμένοι και φορτωμένοι. Φορτωμένοι από τα βάρη της αμαρτίας, από τις ταλαιπωρίες, από τις θλίψεις, από την αγωνία, το φόβο, από τις δυσκολίες της ζωής, από τους καιρούς τους κακούς. Και όσοι είσαστε κουρασμένοι, γιατί δεν βρίσκεται ανάπαυση στην ψυχή σας και στη ζωή σας. Ελάτε. Ελάτε στον ποιμένα τον καλό, ελάτε σε μένα. Γιατί μόνο εγώ, με προσωπική σχέση μαζί σας, μόνο εσύ, κοντά μου με προσωπική σχέση μαζί μου, θα βρεις ανάπαυση στην ψυχή σου. Θα γίνεις ευτυχισμένος, θα υπάρχει ειρήνη, θα υπάρχει χαρά στη ζωή σου. Μόνο με τον Χριστό, αλλά έτσι όπως θέλει Αυτός. Άρατε το ζυγό μου επάνω σας, δηλαδή ο ζυγός
αν θυμάστε, αν ξέρετε, είναι δύο ξύλα που στο ένα μπαίνει το κεφάλι ενός βοδιού και στο άλλο μπαίνει το κεφάλι άλλου βοδιού. Και έτσι μαζί, στον ίδιο ζυγό οργώνουνε και τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά. Αλλά δεν μπορεί να μπει ζυγός σε άλογο και σε μοσχάρι. Δεν μπορεί να μπει ζυγός σε πρόβατο και σε κατσίκι. Σε δύο όμοια. Πάρατε το ζυγό μου, αλλά μοιάστε μου πρώτα. Δεν μπορείς να μπει στον ίδιο ζυγό με τον Κύριο αν δεν του μοιάζεις. Δεν γίνεται αυτό. Ούτε ο Χριστός θα μπορεί να εργαστεί και να μείνει σε αυτό το ζυγό, αλλά ούτε και εσύ θα μπορείς να σταθείς σε αυτό το ζυγό. Και ο ζυγός είναι ζυγός. Είναι στέρησης της ελευθερίας. Είναι έργο. Είναι θυσία, είναι απόφασης. Προσωπική απόφασης. Και είναι και βάρος. Σήκωσε το ζυγό μου και βάλε το κεφάλι σου μέσα εκεί που έχω βάλει εγώ πρώτος το κεφάλι το δικό μου. Και έλα τώρα να περπατήσουμε μαζί. Έλα τώρα να εργαστούμε μαζί. Αδελφοί αγαπητοί, χωρίς το ζυγό του Χριστού δεν μπορείς να περπατήσεις. Χωρίς να είσαι στον ίδιο ζυγό με το Χριστό δεν μπορείς να ζήσεις, δεν μπορείς να εργαστείς. Δεν είναι ποιμένα σου ο Κύριος. Δεν μπορεί να σε οδηγήσει σε ύδατα αναπαύσεως, ούτε να σε ταΐσει σε βοσκές αναπαύσεως. Δεν γίνεται. Δεν είναι δυνατόν, αποκλείεται. Δεν μπορείς να μάθεις αν δεν μπεις στο ζυγό του Κυρίου που στερείσαι την ελευθερία σου και θα το δούμε αυτό. Που δεν μπορείς πια να κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά δεν μπορείς να είσαι με τον Χριστό. Δεν είσαι του Χριστού. Δεν γίνεται να είσαι στη φαρδιά πύλη και στην ευρύχωρο οδό και να είναι ο Χριστός μαζί σου. Δεν μπορεί, δεν γίνεται. Πρέπει να αγωνιστείς, να εισέλθεις δια της στενής πύλης και να αγωνίζεσαι πάντοτε να εισέρχεσαι δια της στενής πύλης. Γιατί πολλοί θα είναι αυτοί όταν θα κλείσει η πόρτα και θα μείνουν απ' έξω και θα λένε άνοιξε, άνοιξε νησί μας. Εν το ονόματι σου έπροσθεν σου εφάγαμε, επίωμεν. Μας εδίδαξας. Και η απάντηση του Κυρίου είναι ποτέ δεν σας εγνώρισα. Φεύγετε απ' εμού οι εργαζόμενοι την ανομία. Δεν γίνεται. Αν δεν εισέρχεσαι, αν δεν εισέρχομαι. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή. Δια της στενής πύλης και δεν περπατάω ούτε θλιμμένη οδό να φτάσω στον ουρανό, αλλά ούτε και ο Χριστός να είναι μαζί μου. Δεν είναι. Νομίζω ότι είναι, αλλά δεν είναι. Και όταν δεν είναι ο Χριστός φαίνεται. Δεν ανορθώνει την ψυχή μου. Δεν με βγάζει από τα διέξοδα. Δεν τρέφομαι με ειρήνη. Δεν ποτίζομαι με ειρήνη. Είναι φανερό ότι ο Χριστός δεν είναι μαζί μου. Αν η ψυχή μου γκρεμίζει, γκρεμίζει, γκρεμίζει και δεν υπάρχει ανόρθωση. Αν οδηγούμε από αδιέξοδο σε αδιέξοδο, δεν υπάρχει, δεν είναι μαζί μου ο ποιμένας μου. Αν τρώω άρτων θλίψεως και ταραχής και αν πίνω είδωρ αγωνίας και φόβου, δεν είναι ο Θεός μαζί σου. Και πρέπει γρήγορα να πάμε να βάλουμε το κεφάλι μας μέσα στο ζυγό του Κυρίου. Γρήγορα. Γιατί θα είμαστε κουρασμένοι και η κούρασή μας θα αυξάνει. Θα είμαστε φορτωμένοι και το φόρτωμα θα πολλαπλασιάζεται. Και ποτέ δεν θα μάθουμε από τον Κύριο να είμαστε πράης και ταπεινοί στην καρδιά. Ποτέ. Τι θα είμαστε, αγριεμένοι. Όλο θα τσακωνόμαστε με όλους. Τη γυναίκα μας, τα παιδιά μας, τον άντρα σας. Τον αδελφό τον έναν, τον αδελφό εκεί τον άλλον. Καρδιά θα είναι όλο σε ταραχή.
δεν θα υπάρχει ειρήνη. Καρδιά θα είναι γεμάτη παράπονα, γκρίνιες, δεν έχω μάθει τι θα πει. Ταπεινός στην καρδιά. Παράπονα, γκρίνιες, απελπισίες, κατηγόριες, κατακρίσεις. Το στόμα μου αντί να βγάζει την ευωδιά του Χριστού, βγάζει οτιδήποτε άλλο εκτός από την ευωδιά του Χριστού. Τα βήματά μου αντί να ακολουθούν τον Χριστό, ακολουθούν την καρδιά μου, τις σκέψεις μου. Γιατί να βρίσκομαι στην πείμνη που ποιμένες είναι ο Χριστός, αντί να βρίσκομαι σε βοσκές χλωερές, τρέχω μήπως βρω λίγο χορταράκι σε άγριους τόπους, ερημικούς. Για να μάθω να είμαι πράος στην καρδιά και ταπεινός στην καρδιά, πρέπει να μπω εξάπατο στο ζυγό του Χριστού. Πρέπει να αγωνιστώ να εισέρχομαι δια της στενής πύλης και να περπατάω την τεθλιμμένη οδό του αγιασμού, της καθαρότητος, του Λόγου του Θεού. Μακριά από επιθυμίες σαρκός, μακριά επιθυμίες καρδιάς, μακριά από γνώμες και απόψεις ανθρώπινες αλαζονικές. Πρέπει να με διδάσκει η χάρις του Θεού, να αρνώμαι την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες, να ζω σοφρόνος, δικαίος και ευσεβός και να επιποθώ την έλευση του Κυρίου μου του Ιησού Χριστού. Ξέρω πάρα πολύ καλά ποιος είμαι, τι είμαι και ξέρω και τη συνέχεια της ζωής μου. Πάρα πολύ καλά. Αλλά στη Γαλάδη υπάρχει γιατρός, υπάρχει και φάρμακο. Μπορώ να τα διορθώσω όλα. Μπορώ να ζητήσω από τον Χριστό να με κάνει πρόβατο που να του μοιάζω. Να με κάνει αμνών του Θεού. Που να σηκώνω την παιδεία και τη δοκιμασία που ο Θεός βάζει στην πλάτη μου. Χωρίς να αθυμώ, χωρίς να νευριάζω. Χωρίς να κατηγορώ, χωρίς να κατακρίνω. Αλλά πάντοτε δοξάζοντας. Δεν θα το ξεχάσω αυτό. Και τώρα τι θα κάνω, Κύριε? Να δοξάζεις, γιατί ο Κύριος θα κάνει μεγαλεία. Αντί να απογοητεύεσαι και να απελπίζεσαι, βάλε το κεφάλι σου στο ζυγό του Χριστού, αδερφέ μου. Θα αλλάξουν όλα. Όλα. Το πρώτο που θα κάνει ο Θεός είναι να σου δώσει ανάπαυση στην ψυχή σου. Και από εκεί και πέρα θα σε οδηγεί σε βοσκές φλοερές. Θα σε οδηγεί σε ύδατα αναπαύσεως, θα σε αναπαύει σε βοσκές φλοερές, θα ανερθώνει την ψυχή σου κάθε μέρα, θα οδηγεί τα βήματά σου διατρίβων δικαιοσύνης και αν έρθουν και κακές μέρες, χάρις και έλεος θα σε ακολουθεί πάντοτε στη ζωή σου. Χάρις και έλεος και στις καλές μέρες και στις κακές μέρες. Και τώρα το μεγάλο μυστικό, αδερφοί. Το πρώτο μυστικό ήταν ότι τα μεγαλύτερα θαύματα ο Θεός τα έκανε στην Καπερναούμ, στη Χοραζίν και στην Βηθσαϊδάν. Με κανένα αποτέλεσμα. Το δεύτερο μεγάλο μυστικό είναι ότι εν τη σοφία του ο Θεός έκαμε ο κόσμος να μην γνωρίσει τον Πατέρα, τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιο δια της σοφίας των ανθρώπων, ευδόκησε όμως δια της μορίας του κηρύγματος να σώσει τους πιστεύοντας. Γιατί είναι και γραμμένο, θα απολέσω τη σοφία των σοφών και θα θετήσω τη σύνεση των συνετών. Και αναρωτιέται, πού είναι ο σοφός, πού είναι ο γραμματεύς, πού είναι ο συζητητής του αιώνος τούτου? Δεν εμόρανε ο Θεός τη σοφία του κόσμου τούτου? Και το ερώτημα είναι, ποια σοφία θέλεις? Υπάρχει σοφία του κόσμου τούτου, η οποία όμως ποτέ δεν θα σε οδηγήσει στη Βασιλεία των Ουρανών. Και υπάρχει ο Χριστός που είναι η σοφία των ανθρώπων, η δικαιοσύνη, ο αγιασμός.
Ένα πρόσωπο, αδελφοί αγαπητοί, αλλάζει τη ζωή μας και τη διατηρεί μέσα στις ταλαιπωρίες, από ευλογία σε ευλογία και από δόξα σε δόξα. Ο Θεός λοιπόν αποφάσισε, γιατί έτσι του άρεσε, να αποκαλύψει στα μωρά του κόσμου τούτου αυτό το δρόμο της ευλογίας και της σωτηρίας και τα απέκρυψε από τους σοφούς. Γιατί? Γιατί μόνο ο Θεός γνωρίζει τον Χριστό. Ο Πατέρας μόνο γνωρίζει τον Υιό. Κανένας άλλος. Και μόνο ο Υιός γνωρίζει τον Πατέρα. Κανένας άλλος. Αλλά και Αυτός στον οποίον ο Ιησούς Χριστός θα τον αποκαλύψει. Δεν είναι λοιπόν ο Ιησούς Χριστός μόνο ο καλός μου, ο ποιμένας, ο Κύριός μου, αλλά είναι και Αυτός που μου αποκαλύπτει την αγάπη του Θεού Πατρός, το Θεό, τον γάμι Πατέρα μου, να η πνευματική ζωή. Ένας άνθρωπος που απολαμβάνει την αγάπη του Θεού Πατρός, γιατί είναι απλός, ταπεινός, εκ των μωρών του κόσμου τούτου, που ο Ιησούς Χριστός του αποκαλύπτει την πατρική αγάπη του Θεού, τον Θεό σαν Πατέρα του. Δεν είναι μόνο, αδελφοί αγαπητοί, να απολαμβάνουμε τον Κύριο σαν ποιμένα μας. Εάν ξεκινήσουμε από εκεί, στο ζυγό του Χριστού, τότε θα μας προχωρήσει ο ποιμένας μας πού? Να μας φανερώσει τον δυνάστη, το μόνο δυνάστη, το μόνο δεσπότη, τον παντοδύναμο Θεό, τον αιώνιο Θεό, και θα μας τον συστήσει σαν Πατέρα μας. Αλληλούια. Θα έχουμε αυτή την εξουσία, αυτόν τον Θεό που τρέμουνε όλα τα σύμπαντα, πνευματικές και όχι δυνάμεις, που στέκονται προσοχή στην έξοδό του. Αυτόν τον φοβερό και τρομερό Θεό, όταν εμφανίστηκε στο Σινά, ο Άγιος άνθρωπος του Θεού, ο Μωυσής, έγινε έμφοβος και έντρομος και δεν μπορούσε να σταθεί στην παρουσία του. Αυτόν τον Θεό που τα χερουβίμ, τα σεραφείμ τον δοξάζουνε και τον υμνούνε αιώνια. Αυτόν τον Θεό, ο καλός σου ο ποιμένας, θα στον συστήσει σαν Πατέρα σου. Κύριε Θεέ μου, δεν θα είναι ο Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αλλά θα είναι ο γλυκός, ο προσωπικός σου Πατέρας. Όταν θα πηγαίνεις στο ταμείο σου, θα πηγαίνεις με παρησία και τον αιώνιο, τον άφθαρτο, τον αόρατο, τον μόνο που κατοικεί σε φως απρόσιτο, εσύ θα κονατίζεις και θα τον λες Πατέρα, και θα είναι εκεί να σε πει παιδί μου. Αυτή είναι η πνευματική ζωή, αδερφοί. Γλυκέ μου αγαπημένου Πατέρα, Αβά ο Πατήρ. Και θα είναι εκεί. Δεν θα είναι μια ξερή είσοδος στο ταμείο σου και άχρηστη έξοδος από αυτή. Θα μπαίνεις και δια Πνεύματος Αγίου ο Θεός θα σε πηγαίνει στα βάθη του Πατέρα σου, στα βάθη του Θεού. Και ο Πατέρας θα σου αποκαλύπτει τον Χριστό, γιατί μόνο Αυτός το ξέρει. Και ο Χριστός θα σου αποκαλύπτει τον Πατέρα. Και θα έχεις μία σχέση που θέλει ο Θεός να στη χαρίσει.
Θέλει. Μπορεί. Και τότε δεν θα σε ενδιαφέρει. Δεν θα σε ενδιαφέρουν οι καταπιστικοί λόγοι ανθρωπίνης σοφίας. Καθόλου μάλιστα. Τότε το μόνο που θα ξέρεις και θα δοξάζεις είναι τον Χριστό πάνω στο Σταυρό του Γολγοθά. Όχι για να λυπάσαι και να κλαις με συναισθηματικά δάκρυα τον καημενούλη τον κάρφωσαν, αλλά να δοξάζεις, γιατί ο αμνός του Θεού προσέφερε το σώμα του για να είσαι εσύ παιδί του Θεού και να μπορείς να επικαλείσαι τον Θεό Πατέρα. Μακάρι αδελφοί αγαπητοί να μπορέσει ο Θεός να μας δώσει έστω και λίγο αλλά και πολύ αυτή την ωραία αποκάλυψη της πνευματικής ζωής για να απομακρυνθούμε λίγο από την επιθυμία της χαρισματικής ζωής. Να μας δώσει αποκάλυψη αυτής της προσωπικής σχέσης που ο Θεός, ο παντοδύναμος Θεός, θέλει να έχει με το κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Για να πούμε, ας τα λόγια τα πολλά, ας τα θαύματα τα πολλά, ας τα όλα τα πολλά, τα ανθρώπινα και τα γήινα, έστω και αν προέρχονται από τον Χριστό, θέλω τώρα να πάω να μπω εκεί στο ταμείο μου, να γονατίσω, να ανοίξω την καρδιά μου και να πω, Πατέρα, στο όνομα του Χριστού σ' αγαπάω. Αλληλούια. Για να τη γνωρίσω την αγάπη του Θεού Πατρός. Να γνωρίσω την αγάπη με την οποία με αγαπάει ο Πατέρας μου. Ο Πατέρας μου. Όταν είμαστε μικροί θέλουμε να αποδεικνύεται η αγάπη του Πατέρα μας στη ζωή μας. Και όταν είμαστε μεγάλοι θέλουμε να αποδεικνύεται η αγάπη του αδελφού μας στη ζωή μας. Θέλω τώρα να αποδειχθεί. Και μπορώ. Και ο Θεός θέλει να γνωρίσω την αγάπη του Πατέρα μου, να γνωρίσω την αγάπη του Χριστού που ξεπερνάει κάθε νου, να γνωρίσω την αγάπη του Πνεύματος του Αγίου, να γνωρίσω, να δω αυτά τα οποία ο οφθαλμός δεν είδε, αυτά που οτίον δεν άκουσα, σε καρδιά ανθρώπων δεν ανέβησαν, αλλά ο Θεός ετοίμασε, ο Πατέρας Θεός ετοίμασε. Σε ποιους? Σε αυτούς που τον αγαπάνε. Σε αυτούς που έχουν πνευματική ζωή και πνευματική σχέση. Σήμερα αδελφοί να ξεχάσουμε για λίγο όλα τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου και ευχαριστούμε τον Θεό και τον δοξάσουμε γι' αυτό. Να ξεχάσουμε για λίγο τις διακονίες που δίνει ο Χριστός και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και να έλθουμε σε αυτή την ιδιαίτερη σχέση που ο Θεός θέλει να μας οδηγήσει. Αδελφοί μου, δοκιμάστε το, αγωνιστείτε. Θα ζήσετε πράγματα που πραγματικά ο οφθαλμός δεν είδε, ότι αν δεν ήκουσε σε καρδία ανθρώπων δεν ανέβησαν. Αλλά τα έχει έτοιμα ο Θεός σε αυτούς που επειδή τον αγαπάνε έχουν καλή σχέση μαζί τους πνευματική. Εμείς λοιπόν, λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν ελάβαμε το πνεύμα του κόσμου, αλλά το πνεύμα του Θεού, για να γνωρίσουμε τα υπό του Θεού χαριστέντα εις εμάς. Γι' αυτό δεν λαλούμε τη σοφία του αιώνος τούτου και των αρχόντων τούτου, αλλά ακούστε αδερφοί τι λέει, λαλούμε σοφία μεταξύ των τελείων. Ποιοι είναι τέλειοι? Λαλούμεν σοφία μεταξύ των τελείων. Ποιοι είναι οι τέλειοι?
αυτοί που προφητεύσανε και, και βγάλανε δαιμόνια και κάναν θαύματα πολλά, αυτοί που, που φάγανε μπροστά στον Χριστό, ήπιανε και τους εδίδαξε ο Χριστός, ή αυτοί είναι τέλειοι, όχι αναμάρτητοι, που απολαμβάνουν την αγάπη του Θεού Πατρός, τη χάρη του Χριστού και την κοινωνία. Εγώ πάντοτε έλεγα λάθος. Έτσι το είχα καταλάβει μέχρι που το κατάλαβα σωστά. Την αγάπη του Θεού Πατρός σωστά το έλεγα. Τη χάρη του Χριστού σωστά το έλεγα. Αλλά στη συνέχεια έλεγα τη δύναμη, την κοινωνία και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, προσθέτοντας τη δύναμη για να το καταλάβω. Μέχρι που ήρθε ο Θεός και μου λέει όχι τη δύναμη, την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου. Την παρέα του παράκλητου του Πνεύματος της αληθείας. Τη σχέση, όπως απολαμβάνω την κοινωνία της γυναίκας μου, την κοινωνία των παιδιών μου, την κοινωνία των αδελφών μου. Ο Θεός θέλει να απολαμβάνουμε και την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου. Αλληλούια. Η δύναμη είναι θέμα του Θεού. Ο Χριστός θα μας βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο και δύναμη. Την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου μας τη χαρίζει εμάς. Είναι χαρισμένη, πήγαινε πάρτη. Πήγαινε πάρε την αγάπη του Θεού Πατρός, να τη γνώρισέ τη, απόλαυσέ τη, εξήτησέ τη, εφραίνου στην αγάπη του Θεού Πατρός. Είναι πατέρα σου και ο Χριστός όλο και πιο πολύ θα σου αποκαλύπτει τον Θεό Πατέρα σου. Πήγαινε γνώρισε μέσα στο ταμείο σου τη χάρη του Χριστού. Τη χάρη του φίλου σου, του σωτήρα σου, του ποιμένα σου. Κατά χάριν θα σε οδηγεί σε ύδατα αναπαύσεως. Κατά χάριν θα σε ταΐζει με τροφή ανάπαυσης. Κατά χάριν θα ανανορθώνει την ψυχή σου, ο ποιμένα σου. Και κατά χάριν θα σου αποκαλύπτει τον πατέρα σου. Και μην ξεχνάμε την κοινωνία του Πνεύματος του Αγίου. Κάπου διάβασα, μπορεί να είναι και έτσι. Οι τέλειοι είναι οι μετέχοντες του Πνεύματος του Αγίου, όπου δια Πνεύματος Αγίου γνωρίζεις τη χάρη του Χριστού και δια του Ιησού Χριστού γνωρίζεις την αγάπη του Θεού Πατρός. Αδελφοί αγαπητοί, στις έσχατες ημέρες, στις δύσκολες, ο Θεός έχει έναν άλλο τρόπο ζωής. Και αυτό σας το λέω με τα βεβαιότητος, που δεν εξαρτάται από τα επίγεια. Δεν εξαρτάται από τις συνθήκες τις ανθρώπινες και τις γήινες. Έχει έναν άλλο τρόπο ζωής. Ένα τρόπο μοναδικό. Έναν τρόπο που δεν μπορεί να περιγραφεί με ανθρώπινα λόγια. Έναν τρόπο που ο Απόστολος Παύλος λέει οτίον δεν άκουσε ποτέ. Οτίον δεν άκουσε. Ο οφθαλμός δεν είδε, σε καρδιά ανθρώπου δεν ανέβησαν. Αλλά ο Θεός τα ετοίμασε, τα έχει έτοιμα. Μια άλλη ζωή. Θα έλεγα λοιπόν ακόμη περισσότερο. Μια άλλη εκκλησία. Άλλη ζωή, άλλη εκκλησία, άλλη σχέση με το Θεό. Μια τελείως διαφορετική πορεία. Το κάτι άλλο που δεν μπορώ να σας το περιγράψω με λόγια, ούτε ακόμη ο Λόγος του Θεού δεν μπορεί να μας το περιγράψει με λόγια. Αλλά όμως ο Θεός μπορεί να μας το χαρίσει. Είναι για μας. Είναι ετοιμασμένο, είναι χαρισμένο, είναι δωρισμένο για την Εκκλησία των Εσχάτων Ημερών. Μια Εκκλησία την οποία ο Κύριος θα παραστήσει, ο Ιησούς Χριστός, ένδοξον στον εαυτό Του. Μια Εκκλησία που δεν θα έχει κοιλίδα ή ρητίδα ή τίτων τιούτων. Μια Εκκλησία αμόμητος, χωρίς μόμο. Μια Εκκλησία που θα έρθει να την παραλάβει. Εξήκοντα θα είναι οι βασίλισσες, ογδοήκοντα οι παλακές.
Δεν πειράζει. Πολλά δόγματα, πολλές συναθρήσεις, πολλές διδασκαλίες, πολλές δοξασίες. Είναι γραμμένο, έτσι είναι. Και έτσι στην πραγματικότητα βλέπουμε. Αλλά όμως μία είναι η Εκκλησία. Και ο Κύριος τη λέει η περιστερά μου, η αμόμητός μου, που είναι γεννημένη από την πρώτη Αποστολική Εκκλησία και είναι η εκλεκτή της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας. Και ο Χριστός είπε, εγώ θα οικοδομήσω την Εκκλησία αυτή και σε αυτή την Εκκλησία πηλεάδου δεν θα ισχύσουμε. Σήμερα ξέρω με τα βεβαιότητας ότι είναι μια πρόσκληση Θεού για μια άλλη ζωή, καινούρια ζωή, νέα ζωή, για μια άλλη σχέση, για μια άλλη αγάπη, για μια άλλη πορεία, για ένα άλλο ταμείο, για μια άλλη προσευχή, τελείως διαφορετική από αυτές που ξέραμε και που όσο πηγαίνανε ήταν και πιο αδύνατες, για ένα άλλο όραμα. Γι' αυτό λέει ο Λόγος του Θεού, τώρα μην ενθυμίστε τα παλαιά, ειδού εγώ θέλω κάμι νέον πράγμα. Νέον πράγμα. Θέλεις να ζήσεις το νέο πράγμα του Θεού. Θέλεις να γνωρίζεις όλο και περισσότερο τον Δεσπότη, τον μόνο δυνάστη Θεό, όλο και περισσότερο σαν πατέρα σου που σ' αγαπάει με μια ιδιαίτερη αγάπη. Θέλεις να γνωρίζεις τον Ιησού Χριστόν, Κύριον και Θεό σου, ένδοξο, Βασιλιά των Βασιλιάδων και Κύριο των Κυρίων. Και θέλεις να γνωρίζεις, αυτό εγώ το θέλω πάρα πολύ, τον Παράκλητο, το Πνεύμα της Αληθείας, αυτόν που προσεύχεται για σένα εδώ στη γη, να τον γνωρίζεις όλη την πληρότητά του, να έχεις κοινωνία μαζί του. Μπορούμε, αδερφοί. Μπορούμε με τη χάρη του Χριστού. Μπορούμε με την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Μπορούμε. Μπορούμε να πάρουμε αυτή την απόφαση. Μπορούμε να αρχίσουμε από το να αποκτήσουμε το χαρακτήρα του προβάτου. Να μην γαυγίζουμε, να μην θυμώνουμε, επαναλαμβάνω. Να μην αγριεύουμε. Να μην λέμε πολλά. Να μην παραπονιόμαστε, να μην κατακρίνουμε, να μην γκρινιάζουμε. Αλλά μάθετε απ' εμού ότι πράος είμαι και ταπεινός στην καρδιά. Και εγώ θα δώσω ανάπαυση στην ψυχή σας. Αλληλούια. Αμήν, Κύριε Θεέ μου. Βοήθησέ μας, Χριστέ μου, σε παρακαλώ.